Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο King Vitek. Ωραία, Hagaren. Είμαι ο King Vitek και σήμερα παίζουμε League of Legends μαζί με τον Δημήτρη και τον Χρήστο από την προηγούμενη φορά, King of Freeze. Για πείτε καλησπέρα παιδιά και όλα αυτά, τα καλά. Μιλάτε ρε εξής. Καλησπέρα. Λοιπόν, ο Δημήτρη θα μου επιτρέψει σε παρακαλώ πολύ. Γιατί? Καλά. Έτσι βλέπω. Άντε γεια. Α, μπορώ να κάνω κι εγώ reroll, α δεν θέλω. Λοιπόν, Εγώ εσύ Jax. ούτε καν θα παίξω σαριά να πω ότι θα τύχω. Ναι. Ναι, το ευχαριστιέμαι. Έλα εντάξει. Λοιπόν, εγώ παιδιά λέγομαι The Call Chris στο αγοράκι King of Chris. Στο LoL λέγομαι The Call Chris. Να ξέρετε να το κάνετε παντού ad. Μην με κάνετε. Μην κάνετε βέβαια. Θα σκηνηγήσω αν μου κάνετε ad, ξέρεις. Κύριε, ξέρετε, όλοι με ξέρουν, εντάξει. Το πληρώνω. Αυτό εδώ πέρα έχει το όνομα και ένα κολοδάκι. Εννοούσα. Τελώς. Εντάξει, είχα δύο. Θα μας ανοίξει το κολαράκι. Από τι, γιατί ποιος είναι το Mordekaiser, Echo, full AP Echo, ξέρεις τι κόβει. Όχι, Rengar, α υπέροχα. Rage. Ναι, πάλι καλά φίλε που θα ούτε fate. Και εγώ, α ναι, έχω Blitzcrank, full AP κλασικά. Εντάξει. Κοίτα λίγο το όνομα του τέτοιου του Fiddlesticks. Καρόλα. Καρόλ, έτσι πως το είδα. Μπορεί να είναι και πολωνικό. Από είναι ένα όνομα πολωνικό, μπορεί να είναι Καρόλ. Ή μπορεί απλά να είναι ελληνικό και να είναι Καριόλα, ξέρω εγώ. Έλα. Ω, χώτος. Καριόλα, Καρόλα. Καρόλα. Λες και είναι μακαρόνια αυτά τα Καρόλα. Ναι ρε. Βρήκαμε όνομα για μακαρόνια που ήταν Καρόλα. Είναι της εταιρείας το PC γι' αυτό. Όχι και λέει Στέλλα. Ναι ρε. Και νομίζω άλλος είναι γυναίκα ρε παιδί μου. Οπότε σε λένε Στέλλα Θα πήγαινε τέτοιο όνομα σε καρόνια. Καρόλα. Καριόλα. Και ξέρεις όπως έλεγα, φαντάσου να έχει κάποιο όνομα Στέλλα και να λέει ώστε σε λένε Στέλλα Όχι, το PC είναι της εταιρείας και φτιάχνουμε μακαρόνια εδώ πέρα. Η εταιρεία ονομάζεται Στέλλα, ξέρεις. Χριστό. Έλα. Θυμάσαι τα ελληνικά που τι λέει ο Θεσσεφέτ. Η τύχη. Ναι, με αυτή τη φωνή ναι. Μαλάκα. Χατόμικρο. Ξέρω, η φωνή του είναι. Ενώ ένας καβλάς ή όπως λέγει ο Βασίλη. Κυρίες και κύριοι. Καλή επιτυχία. Επίσης Βασίλη, αν το βλέπεις το βίντεο θέλω να σου πω ότι σ' αγαπάω πάρα πολύ. Παιδόφιλε. Παιδόφιλε. Δεν είναι... Αυτό το πάνε εκείνοι, εγώ δεν το είπα. Άσε ρε ψευτή. Α, έφυγε ο άλλος, έλα εδώ ρε, ποιο είναι ψεύτη. Ωραία λοιπόν, κυρίες και κύριοι, σήμερα παίζουμε League of Legends όπως βλέπετε. Το επόμενο βίντεο να είναι Minecraft. Επίσης θέλω αυτό το βίντεο να το αφιερώσω στο Βασίλη. Γιατί μου το έχει ζητήσει. Το Βασίλη πάρε το αρχή μου, ξέρεις. Όχι. Δημήτρη, Έλα ρε. θα είμαι τυχερός λες. Όχι. Σκατά. Ένα πόρο. Γιατί είναι αυτό. Δεν ξέρω αν ακούς τώρα, βασικά δεν το έχεις τελείξει. Ναι, το έχω στα αγγλικά μου. Μαλάκα να ακούσεις τη φωνή. Ένας χοντρός. Να ακούσεις τη φωνή φίλε. Πόπο έμπειρο. Πόπο έμπειρο. Τρέξτε ρε, τρέξτε ρε μα. Εντάξει, εγώ θα παίξω καιρό Ναι, και εγώ στο αράμι αυτό δεν μου πολύ αρέσει γιατί Ωραία, έλα πάμε, καλά πάμε. Στο αράμ παίζεις αμέσως ξύλο, όπως λέει και ο Ζοκ με το καλημέρα ξύλο. Με το καλημέρα ξύλο. Μόλις το βλέπεις τον άλλο αμέσως του θα πεις το ξύλο και άμα είναι και Blitzcrank. Όχι ρε φίλε. Μπράβο ρε. Δεν είδατε τίποτα. Γιατί πήρα αυτό το item. Από την εμπειρία. Ξέχασε με την άρ. Πήρα λάθος item. Τέλος πάντων. Ξέχασε με την άρ. Άμα γίνω τερατούργημα θα γίνει της πόπης. Ναι. Εκεί μπαίνει. Δεν πήρα στάξη. Έμπειρο. Όχι. Γαμό. Έτσι, έμπειρα flash. Έχω και γκνάει και το έχουμε πει ακόμα μαλάκας. Αυτό ξαναπες το. Με μαλάκας. Αυτό ξαναπες το. Πριν το σκάσε εδώ, Δημήτρης Ζάκη, και... Η τύχη σου. Έμπειρος. Περιμένετε να πάρω αυτό. Ωραία.
Λοιπόν, έλα. Χούφτωμα είναι έτοιμο. Άντε, έλα. Έλα, δώσε. Έτσι, μπρο. Έλα, τα μανταλάκια έφυγαν. Έλα, τα μάντα. Πώς να βάλω τα... Ποιος θα καταλάβει. Δεν πειράζει μόνο, δεν πειράζει. Χτύπατε, χτύπατε. Τι πάτε ρε. Το μάξι δεν έχω κλέψει φύλλα ακόμα. Αυτό το πρώτο death, κυρίες και κύριοι, report για αυτό τεράστιο. Ακολουθεί και ο The Call Chris πανέμορφα. Δεν είναι μόνο μου κόσμο. Φάτε τον ρε παιδιά, φάτε τον, κοίτα εδώ, φάτε τον παιδιά. Εντάξει, τον έφαγε, δεν ξέρω πόσο άλλο τον έφαγε. Λοιπόν, λέμε αυτό. Και αυτό. Ποιος πούστησα μου τώρα, έλα να το δω. Και πρέπει Κάποιοι όλες τους κάνουν στα νεκρά. Άρα πρέπει να βγάλω τώρα το πολωνικό build. Το δικό μου build το παραδοσιακό. Έχω να παίξω πόσο καιρό. Και εγώ γνάρω, έχω παίξει καιρό. Μπερδεύω με την W ρε φίλε λίγο. Τι κάνει αυτή, τρόλερ! Πού να σου πεθάνει μόνο μου παιδί. Ο Δημήτρης και η εμπειρία του. Είμαι πολύ εμπρεπτός κύριε. Ήταν τα ανέκδοτα παιδιά που λέει. Εντάξει, σταματάω, εντάξει, συγγνώμη Δημήτρη. Τι κάνεις Δημήτρη, ελπίζω θυμάσαι ότι όταν πηγαίνεις base δεν σου έχει χιλάρι, Νομίζω δεν το ξέρω. Ναι, δεν το ξέρεις, είσαι ψεύτης. Ναι, σχετικά. You're a liar. Πας εσύ στο θάμνο να κρυφτείς. Δεν νομίζω, χοντρέ. Κοίτα, αυτό το χαμοκεϊσί της κοινωνίας ρε φίλε. Άμα έχεις LeBlanc, ναι, ξέχνα τα kills. Ειδικά όταν έρθει η ulti μου. Πάει μια ρουκέτα. Πάει ένα... Εσύ μαλακισμένο πλάσμα, μαλακισμένο πλάσμα, μαλακισμένο. Δεν πας πουθενά είπα. Πρέπει να κάνω flash και... Ναι! Λόγος! Ναι! Άμα τι κάνω. Βοηθήστε ρε παιδιά, βοηθήστε. Ναι, εγώ εδώ. Αρχή και θα πεθάνω. Δεν έχω Q ρε. Όλο αυτό. Κι εγώ το ήθελα. Αλήθεια τώρα. Τζάμπα ulti έκανα. Έλα ρε φίλε, τζάμπα ulti. Τι άνοιξε ulti άλλη. Έτσι παιδί, για να είναι έτοιμοι ρε παιδί. Όχι! Καλά, άμα το πετύχει αυτό δεν μίλησε, θα είχα πεθάνει στα γέλια τώρα. Έχεις πεθάνει, θα είχα πεθάνει στα γέλια μου. Και τώρα... Εσύ, δεν πας στο και Wittek. Νομίζω θα το μετανιώσει για πολύ καιρό τώρα αυτό. Πιάστε τον, πιάστε τον! Έλα εδώ εσύ ξύλο. Όχι. Γιατί να κάνω flash? Γιατί να μην έχω μια ωραία μισπόρτ σε αυτό το ωραίο μάτι. Έχει φάση πλάκα πλάκα τώρα. Τόσο καιρό που δεν παίζαμε. Χρήστο, Χρήστο. Έχω πάτσει την εμπειρική ulti. Όπως παρατηρείτε ακόμα δεν έχω βγάλει ability items γιατί το κάνω πιο πολύ για να παίζω λίγο defensive. Θα κλέβω και kills. Δεν το ακούσατε αυτό κύριε. Γιατί... Δεν σ' ακούσαμε, Χρήστο, να πω. Ναι, το ξέρω, το ξέρω. Όσο πιο πολύ μάνα έχει ο Blitzcrank, τόσο πιο πολύ ασπίδα έχει. Το ξέρετε όλοι αυτό βέβαια. Όλοι. Εσύ! Κοίτα εδώ! Έλα εδώ εσύ, Jinx, Jinx, Jinx. Έλα εδώ ρε νέγρο. Αυτό θα το πάρω κάτω. Ναι. Τώρα είδα τη ζωή μου. Τι κάνει αυτός. Και συγκεκριμένα η ζωή μου δεν ήταν και πολύ. Ναι, καλησπέρα. Παιδιά, πώς πεθάναμε όλοι σαν τις μύγες. Γιατί κανένας δεν μου αφήνει ένα kill γάμο του. Έχω 9 assist. Τι εννοείς με αυτό, εγώ δεν άφησα kill, τι λες τώρα. Εσύ δάσεις. Εγώ, τι λες ρε, εγώ είμαι το καλύτερο support. Support. Μαλάκα, δεν μπορώ με τη φωνή σου του Steph. Υπάρχει και το mood, ξέρεις ο Άγγελος τώρα. Άρε φίλε, γιατί να μην έχω ένα. Συνήθως το... Έλα εδώ εσύ ξυλάκι, όχι ρε. Ξυλάκι. Ξυλάκι. Με τι πέθανε, με Με την όλη της G. Α, το κέντρο έτσι.
Όπως λέει και ένας φίλος μου, βγαίνει και ουλτάρει. Σόφα! Όχι ρε, πρέπει να κάνω μια ούλτια, σου λέω εγώ τώρα. Άμα το βλέπω να κάνω την Παναγία. Έλα ρε εσύ. Όχι, άλλο εκεί! Τι Θα πάτε εκεί να κάνω. Τι πάτε τώρα παιδιά. Το πήρατε, γεια! Άντε γεια, challenger! Challenger, γαμώ τις μάνες σας! Πέντα. Πέρα το εσύ! Είμαι challenger, το κατάλαβες, είμαι challenger! Έλα πέντα. Πού είναι το πέντα. Είμαι challenger, ρε. Δεν άκουσα τίποτα παιδιά να ξέρω. Πάρε με το Επιτίθεσαι. Όχι, δεν Νόμιζα. Κυρίες και κύριοι, είδατε εμπειρικό κουάδρα και από Κνάρ. Αυτοί που το ταξίδι το παίρνουν, εννοούσα. Like subscribe γι' αυτό, γιατί αν δεν κάνετε εσείς σωστή. Δεν το ήτανε ρε, όχι. Να ξέρετε, μαθαίνετε γνάρ από τον Δημήτρη εδώ πέρα. Έλα Δημήτρη, πέντα. Τι πέντα κι Αρχίδια. Εκεί, θα πεθάνω τρόλο. Θα πάρει πέντα η Jinx. Άνετα μάνα που πέντε έτσι, θα δούμε τις φούγες. Δεν είμαι μαλάκας. Ξέρεις, Μάλιστα. και ακούσα Δημήτρη τώρα. Το ακούσαμε για αυτό, ξέρεις. Πραγματικά, άμα έπαιρνα πέντα. Αν με μπαίνεις πέντα τώρα. Έπρεπε να είχα διαγράψει το βίντεο, ξέρεις. Για πάντα. Έπρεπε να είχε μπει στα απόρριτα, ξέρεις. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε που μας βοηθάτε. Έλα πάλι ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ, ένα μαλακισμένο πλάσμα. Όχι, Τι θα κρυφτείς από το... Συνέχεια ρε. τι κάνει W. Συνέχεια με κουτούτσι ρε φίλε. Χρήστο, το σερβερ τους άφησε ανοιχτό. Το... Να ανοίγει. Σερβερ. Όχι. Γιατί να το κάνεις αυτό, ρε! Είναι bait. Ακτίζω challenger. Όταν πήρατε, γεια. Πόρτα φύγε. Τι θα μου πεις, θα μου πεις, Θα πεθάνει. Καλά, εντάξει, έλα πέφτει, γεμίστη, έμπειρο. Μαύρη μαγιά είναι αυτή. Μας πήρε, όλοι, πεθάναμε όλοι. Μαύρη μαγιά είναι αυτή. Καλά, Guys, push. Ξέρεις, στο Aram το κακό είναι ότι μόλις το φτάσουν μέχρι εδώ είναι πολύ δύσκολο να κερδίσεις. Γιατί? Και όχι μόνο αυτό ρε φίλε, άλλη Jinx να πούμε. Γιατί είναι Aram ρε φίλε, εντάξει. Άκα, 2 φορές με έφαγε με την ult του κάνω. Άσου το γάμο. Άστο γάμο. Σαν την Ελλάδα που παίρνουμε που βουτάμε τα λεφτά. Έκανα ακούσει τη φωνή του. Γιαννού ρε. Είσαι Τι τσέιτ. θες στα ελληνικά. Λες έχει πάρει πρέσα. Έχει βάλει πρέσα. Λέει να παίξω να πάρω support items. Ποιος τι να κάνεις τι? Λέει στο LOL να πάρω support items. Έλα εδώ ξυλάκι, εσύ ξυλάκι. Κατάκα. Τι μηδενισμοί ήταν αυτοί. Έμπειρος. Πω. Κυρίες και κύριοι, καπούτ. Αυτό θα πει εμπειρία. Μαθαίνετε. Θέλω, πάει ο... Πάλι. Μ' αρέσει η τσίχλη, μαλάκα. Μαλάκα με κάνει μια W, τέτοιο έκο θα φάνει στα προ. Κάτσε. Αρχίζει το KS. KS. Χριστό. Πάλι τα κυρίες. Όχι. Χριστό. Έλα. Έχει βάλει μαζί. Εσείς το πάλι θα δείχνουμε ήττα, συγγνώμη γι' αυτό πάλι. Πάντα θα φτιάχνουμε ομάδα που είναι για τον Μπούτσο. Καράφλε. Δεν είναι καραφλός. Δεν είναι καν. Δημήτρη, έμπειρος. Μαν. Α, το Ρέγκαν έπιασα, έτσι πως πετάχτηκε πάνω τον έπιασε, τον γκράμπαρα. Φλας! Κολοκύθια φίλε, το βράζει και με πιάσει. Δεν μπορώ να παίξω καθόλου καλά. Σταναρέτα. Έλα, τα ξυλάκια τα πιάσαμε. Πάει, οι οδοντογλυφίδες. Οι οδοντογλυφίδες είναι ο Fiddlesticks. Είμαι τέλειος μαλάκα, τι έκανα. Δεν το χτυπάει το turret! Αυτό είναι kill. Αου. Μαγεία. Μαύρη μαγεία λέγεται αυτό τώρα. Πούτσα. Ωραία φίλε. Ρε γάμο.
Άμα καταφέρω να πιάσω την Jinx, έχει πεθάνει. Το ήξερα, ρε γάμο, θα την κάνει. Γιατί πήγα εκεί. Φέρε μπότες, φέρε και άλλα potions. Μην τα βάλεις μαζί μου, στο παρακαλώ. Μάλιστα. Αυτό, κυρίες και κύριοι, είναι τα εμπειρικά plays. Εμπειρικά plays. Τι λες αυτό. Χριστός. Ό, το boost. Μη! Τον φούλτωσα και τον αφάνισα. Έλα εδώ, πιάστε τον, βιάστε τον. Αντίο! Γιατί ήσουν αφουκού στο βίντεο μου, δεν τρέπεσαι ρε? Αφουκού? Έξω το βίντεο, ξέρεις. 90% θα το χάσουμε. Έλα ρε. Α, όχι, 99-90. Όχι 99 γιατί τους παίρνουμε. Η Άννη τώρα έχει πάει FK, έχει βγει τελείως. Δεν γίνεται καθόλου. Οπότε τώρα θα το χάσουμε σίγουρα. Πήγε γρήγορα. Ωραία. Κάποιος θέλει. Με μηδένισε. Πάμε από εδώ γιατί. Νάτι, έλα, έφυγε ούλτη. Πάλι καλά δεν με πέτυχε. Ωραία. Γιατί κάθομαι base αφού δεν μπορώ να πάω right. Θα πεθάνω. Έλα, πιστώ. Έλα ρε γάμ. Περίμενε, μαλάκα. Τι σου κόφε! Τι κάνεις Δήμητρακη, κυφλά σε έμπειρο ήταν αυτό. Πριν τα κλέβει όλα. Αχ, Χριστό. Τους Αμερικάνους. Ευχαριστώ. Έλα, φάτον. Σκότωσε. Το σκορ, μαλάκα, κοίτα σκορ που έχω. Όχι ρε, θέλω να το κλέψω. Ναι, φίλε. Ωραία. Το γυρίσουμε ρε. Ναι ρε. Αχάστο. Θα το πάρει πουτάν. Όχι πουτάν, έτσι να το πάρεις, επίτηδες. Το πήρες. Θέλουμε λίγο πάρ. Έκανε ulti. Ναι ρε, εντάξει, Blitzcrank είναι, εντάξει. Πιάστε εδώ το πλάσμα. Εντάξει, πω. Έλα, χτυπάτε, μην φοβάστε. Δεν θα το καταλάβει. Λίγο βοήθεια ρε. Πέθανες. Θα σου έρθει ο Ρέγκαρ τώρα. Πεταχτεί με ούλτη. Αντίο. Α, έλα, ξαναμπήκε η Άννη, το καλύτερο σημείο βρήκε να μπει. Ξαναμπήκε έτσι να μας βλέπει να χάνουμε. Δημήτρη, δεν μιλάς καθόλου εσύ ρε. Δεν μπορούν τα παιδιά να σ' ακούνε, να ακούν την καταπληκτική σου φωνή. Σεξουλιάρικη φωνή σου. Και τώρα το χάσαμε. Φίλε, να βάλω τα stack να γίνω τερατούργημα. Έλα, δώσ' τα stack, το πήραμε ρε καρδιόλα, μισή. Έλα. Όχι, πρέπει να το κλέψω. Θα κάνω flash Q. Έλα εδώ.
Γεια σου! Τι κάνεις μόνο. Λοιπόν, Δημήτρη, σίγουρος θα το πάρεις. Πού πήγε ρε? Μαλάκα, πού εξαφανίστηκε? Πού πήγε ρε? Ρε αδέρφια, πού πήγε? Fast Furious League of Legends, παιδιά. Μα πού πήγε? Να μου τε. Πότε πήγε εκεί? Magic. Περίμενε τώρα, ξέρω που είναι αυτός. Να ακούσεις τη φωνή του. Μ' ακούτε ρε? Χρήστο, μ' ακούς? Ναι. Ωραία. Λοιπόν, θα τους περιμένω εδώ πέρα, θα έρθει και ο Δημήτρης. Δημήτρη, θα έρθεις? Δεν το μας πάρει ένα τέπι. Ναι. Γρήγορα, γρήγορα. Γρήγορα. Χρήστο πίσω, πεθάναμε. Τι, κάποιος εκτελέστηκε. Ω, Παναγιά μου, τι φτάσει. Της δίνω 5. Μας πήρε 5 κιλέρα. Έλα, πήρε φόρα, μαλάκα. Και τελείωσε το game με ένα 5 kill. Κοίτα τάξη που έχει το κορίτσι. Και έχει και Q ανοιχτή, φαντάσου. Ωραία. Πολύ ωραίο και τέλειο, Δεν έμαθα πρώτη το φυσική παραγωγή. Ναι, παρακαλώ αυτό να μπει στα απόρριτα, αξίζει. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτό ήταν το εμπειρικό Aram. Έπαιξα μαζί με τον Χρήστο και τον Δημήτρη. Αυτή η βιτάρα είναι εξής κι άλλο τώρα. Λοιπόν. Μια χαρά σκόρυφα αυτό. Έχω και δεύτερο reroll τώρα. Ωραία. Είχε πλάκα όμως, πλάκα. Μπορεί να χάσαμε, αλλά είχε φάση. Έχουμε πολύ καιρό να παίξουμε Aram και. Ωραία, το έχουμε κάποιο. Ήταν αρκετά ωραίο. Λοιπόν, τέλος πάντων, ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.